επειδή και ο κύριος Καραγός δεν ήταν από την αρχή εδώ, δεν γεννάται κανένα ζήτημα ηθικής τάξεως για τον εξής απλούστατο λόγο. Είχατε ζητήσει όλοι, και καλά κάνατε και έτσι έπρεπε, το έχω ζητήσει εγώ ίδιος από τον κύριο Σακόπουλο, ότι αυτή η ομάδα είναι ο ΑΟΤΡΚΑ, δεν υπάρχει άλλη ομάδα. Νομικά, το λέω γιατί δεν ήσταν εδώ προηγουμένως, το εξηγήσαμε, ακολουθήσαμε όλες τις διαδικασίες που είπαν τα νομικά επιτελεία Τρικάνων και Αθηνών μετά τον Νοέμβριο. Κάναμε αυτό που έπρεπε. Και επαναφέραμε και πάλι τον ΑΟΤΡΚΑ. Το 1963 ο μαγικός αριθμός αυτός σημαίνει αυτόματα ότι εξαλείφονται χρέη 1 εκατομμυρίου. Άρα λοιπόν το ηθικό, που εδώ είναι και νόμιμο, είναι ότι καλύτερο. Όσον αφορά τις διαμάχες, και έχετε το λόγο Πρόεδρε, προσωπικά δεν νιώθω ότι μαλώνουμε κανέναν ή ότι έχουν να χωρίσω τίποτα με κανέναν. Προσωπικά. Και δεν θεωρώ ότι κανένας μπορεί να λέει ότι έχει ιδιοκτησία την ομάδα του, το σήμα του. Έχω ακούσει ο ΑΟΤ ο δικός μας, ο ΑΟΤ ο δικός σου. Ποιος ΑΟΤ? Ο ΑΟΤ είναι όλος. Είναι αυτόν που βρεθήκαν στην Κουίντα το 1963 οι παλιοί παίκτες. Έτσι δεν είναι, κύριε Κουτσάκη, κάνω λάθος. Και αποφάσισαν αυτό που δεν κατάλαβαν οι παράγοντες των Τρικάλων, να ενώσουν την ομάδα. Είναι ο ΑΟΤ όλων αυτών οι οποίοι από το 1963 μέχρι και σήμερα έχουν πονέσει, έχουν ματώσει, έχουν βάλει χρήματα, οι άλλοι βάλαν την ψυχή τους. Ανήκει σε όλους. Εμείς τι είμαστε δηλαδή? Από τον Άρη κατεβήκαμε. Εγώ είμαι στο γήπεδο από 5 χρονών παιδάκι. Θα μου στερήσει κανένα το δικαίωμα να πάω στο γήπεδο και να φωνάζω για την ομάδα μου? Και δεν είναι κανενός. Ούτε δικός μας, ούτε δικός, ούτε κανένας. Είναι όλων. Άρα λοιπόν, μακριά από εμάς αυτό, και να το ρωτήσετε κύριε Κοντοχρήστο σε αυτούς, οι οποίοι έχουν οικειοποιηθεί, δεν ξέρω με ποιον τρόπο, σήμα, όνομα, και το περιφέρουν λες και είναι προπανήγυροι. Άκουσα το σήμα σε αγώνα μπάσκετ να λέει στα βραϊτή της Πίνδου του κάμπου λοντάρια, 11 λεβέντες γερά παλικάρια. Παίζουν 11 παίκτες στην ομάδα του μπάσκετ και δεν ξέρω. Τον άκουσα τον ύμνο σε εκδήλωση γυμναστηρίου στα Τρίκαλα. Τι είναι, για παράδειγμα το στυλιτεύσετε παιδιά κάποια στιγμή. Τον άκουσα λοιπόν σε εκδήλωση γυμναστηρίου στα Τρίκαλα. Τι είναι, αύριο πού θα τον ακούσω δηλαδή τον ύμνο? Τον έγραψε ο Κώστας Βίρβος, τη μουσική ο Θόδωρος Δερβενιώτης, και οφείλουμε αν μη τι άλλο στοιχειώδη σεβασμό στον Λάκη Κουτσάκη και τους άλλους φορέσαν τη φανέλα. Έχετε παίξει μπάσκετ κύριε Κουτσάκια? Όχι. Αυτό λοιπόν έχω να πω. Ρωτήστε λοιπόν αυτούς οι οποίοι τον πήραν τον ύμνο και τον κάναν βόλτα από εδώ και εκεί, λες και ήταν η αρκούδα με το γύφτο, και μετά να δώσουμε απαντήσεις. Συγγνώμη για το τόνο, αλλά είναι και εξωτερική παρόρμηση. Εάν τυχόν η ομάδα μπάσκετ του ΕΟΛΟ χρησιμοποιήσει ξανά το σήμα, δεν νομικά είναι αυτό? Εσείς κύριε Τσέκλεμα, άμα ήσασταν παράγοντας και είχατε μια ομάδα η οποία είχε ένα σήμα και το βλέπετε να το έχει άλλος, τι θα κάνατε? Εγώ εσάς ρωτάω. Και εγώ ρωτάω εσάς. Αυτή είναι μια απάντηση. Βεβαίως. Ο ΑΟΤΡΚΑ πρέπει να διαφυλάξει την ιστορία του, την περιουσία του, που είναι το σήμα, ο ύμνος και το όνομα. Είναι απλά. Όσον αφορά το θέμα με τους οργανωμένους, εμείς προσωπικά σαν διοίκηση δεν έχουμε τίποτα μαζί. Απλώς είναι ένας σύνδεσμος στον οποίο το σωματείο ΑΟΤΡΚΑ 1963 δεν τον αναγνωρίζει. Και δεν μας αναγνωρίζουν πρώτα αυτοί. Γιατί από ό,τι ξέρετε κύριε Κοντοχρήστο, αυτοί ήταν που σε εκδήλωση είπαν ότι δεν έχουμε καμία σχέση με αυτή την ομάδα. Δεν έχουμε τίποτα με τα παιδιά προσωπικά. Απλώς αυτό που σας διαβεβαιώ είναι το εξής. Ότι εμείς σαν διοίκηση, μέσα στα πλαίσια της δημοκρατίας που μας δίνει η χώρα μας, θα κάνουμε το παν για να προστατεύσουμε την ομάδα μας.